Σε μια λαμπερή εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο κτήμα Σκούρα, ο Όμιλος Βιοπαθολογικών Μικροβιολογικών Ιατρίων Βιομέτρικα γιόρτασε την απόδοση διαπίστευσης κλινικών δοκιμών 15189 από το Εθνικό Σύστημα Διαπίστευσης στο Ιατρείο του Άργους. Την εκδήλωση τίμησε με την παρουσία του Ιατρικός Κόσμος Αργολίδας, πολιτιακοί παράγοντες, εκπρόσωποι φορέων αλλά και εκπρόσωποι του ΕΣΥΔ. Εμφανώς συγκινημένη η κυρία Αναστασία Αργυροπούλου, δημιουργός του ομίλου, ευχαρίστησε όλους όσους συνέδραμαν στην δύσκολη και απαιτητική προσπάθεια ώστε να γίνει η Βιομέτρικα το μόνο διαπιστευμένο βιοπαθολογικό μικροβιολογικό ιατρείο στο Δήμο Άργους Μυκηνών και ένα από τα ελάχιστα σε ολόκληρη την Πελοπόννησο, ενώ παρουσίασε επιγραμματικά τους στόχους του ομίλου για το μέλλον. Μετά από 2 χρόνια αφοσίωσης, σημαντικής χρηματοδότησης αμέτρητων ανθρωπορών και απόλυτης συνέπειας, ολοκληρώσαμε ένα εξαιρετικά πολυδιάστατο έργο. Επεξεργαστήκαμε περίπου 20.000 δείγματα και πραγματοποιήσαμε πάνω από 45.000 κλινικές αναλύσεις, επιτυγχάνοντας τον απόλυτο βαθμό αξιοπιστίας και εγκυρότητας αποτελεσμάτων. Σήμερα έχουμε την τιμή να αποτελούμε το μόνο βιοπαθολογικό μικροβιολογικό ιατρείο στο Δήμο Άργους Μυκηνών και ένα από τα ελάχιστα σε ολόκληρη την Πελοπόννησο που κατέχει διαπίστευση κλινικών δοκιμών ΕΛΟΤ ISO 15189 του 2012 από τον επίσημο φορέα διαπίστευσης στο ΕΣΥΔ. Ξεκινήσαμε το 2015 με ένα μικρό ιατρείο στο κέντρο του Άργους, το οποίο στην πορεία εξελίχθηκε σε ένα ακόμα μεγαλύτερο. Το 2021 προσθέθηκε ένα δεύτερο ιατρείο στο χιλιομό Κορινθίας και πρόσφατα εγκαινιάσαμε ένα στο Κηδέ Λέρνης. Σήμερα μιλάμε για τον Όμιλο Βιομέτρικα, είμαστε περήφανοι γι' αυτό, όχι μόνο λόγω των επιτευγμάτων μας, αλλά κυρίως λόγω του γεγονότος ότι θέτει τον εξεταζόμενο στο επίκεντρο. Δεν είναι τυχαίο πως στη δειγματοληπτική έρευνα πελατών το 2022 βαθμολογηθήκαμε πολύ θετικά έως απολύτως θετικά από το 100% των πελατών μας, των ανθρώπων που επισκέφθηκαν τα ιατρεία μας. Η εξαιρετική ποιότητα υπηρεσιών και η φροντίδα των ασθενών αναγνωρίστηκαν στη μεγαλύτερη εκδήλωση του κλάδου υγείας στη χώρα μας, τα Healthcare Awards το 2023. Ανεξάρτητη Επιτροπή Επιστημόνων και Ειδικών απένιμε στην Βιομέτρικα το Bronze Award ανάμεσα σε δεκάδες δημόσια και ιδιωτικά νοσοκομεία, ιατρικούς ομίλους και φορείς από ολόκληρη την Ελλάδα. Είναι απολύτως θαυμάσιο το πνεύμα συνεργασίας και αφοσίωσης που χαρακτηρίζει την ομάδα μας. Είμαστε ευγνώμονες για τους συνεργάτες που μας στηρίζουν εδώ και χρόνια και εκτιμούμε επίσης όποια φρέσκια προσθήκη στο δυναμικό του ομίλου. Κάθε μέλος προσφέρει στην εξέλιξη των υπηρεσιών μας, ενισχύοντας την ποιότητα και το κύρος μας. Είναι πραγματική τύχη να έχουμε τέτοιους αξιόλογους συνεργάτες, καθώς και τη στήριξη από κορυφαίους εμπειρογνώμονες και εξειδικευμένους συμβούλους που εμπλωτίζουν την εμπειρία μας. Σοφία, Μαρία, Νεκταρία, Ειρήνη, Δέσποινα, Φωτεινή, Μέρη, Αλεξάνδρα, Ιουστίνη, σας ευχαριστώ πολύ για την αφοσίωσή σας. Στο πλαίσιο της αναπτυξιακής μας πορείας, δεσμευόμαστε να προσφέρουμε υπηρεσίες υψηλής ποιότητας, να ηγούμαστε στην εφαρμογή τεχνολογιών και να διατηρούμε το μέλλον της Βιομέτρικα φωτεινό. Για τη σημαντικότητα της διαπίστευσης στην ποιότητα των υπηρεσιών, αλλά και για την απόλυτη εγκυρότητα των αποτελεσμάτων που παρέχουν τα διαπιστευμένα εργαστήρια, μίλησαν μεταξύ άλλων η ειδική επιθεωρήτρια του ΕΣΥΔ, κυρία Ειρήνη Λεϊμονή, και η υπεύθυνη ποιότητας του ομίλου Βιομέτρικα, κυρία Εκατερίνη Δόγρανλη. Νομίζω ότι η πορεία και η γενική εικόνα των μικροβιολογικών κέντρων, με κορονίδα το κεντρικό του Άργους, αλλά και το επαγγελματικό αποτύπωμα της Αναστασίας, μιλούν από μόνα τους. Με την επέκταση του πεδίου διαπίστευσης, με περισσότερες και πιο εξειδικευμένες εξετάσεις, καθιστώντας τη Βιομέτρικα το μεγαλύτερο κέντρο αναφοράς της Πελοποννήσου. Σήμερα λοιπόν η βραδιά είναι αφιερωμένη στην ποιότητα. Τι ονομάζουμε λοιπόν ποιότητα? Εννοούμε το μέτρο με το οποίο ικανοποιείται μία απέτηση. Η έννοια της ποιότητας όμως στον εργαστηριακό χώρο είναι συμφασμένη με την παροχή αξιόπιστων εργαστηριακών αποτελεσμάτων. Τι σημαίνει αυτό?
Μιλώντας λοιπόν για το χώρο της υγείας, ενδιαφέρει ιδιαίτερα, είναι άρρηκτα συνδεδεμένος ο όρος αυτός με την σωστή διάγνωση, επίσης με την ορθή παρακολούθηση της πορείας μιας νόσου, μιας ασθένειας και γενικότερα της υγείας ενός εξεταζομένου. Τι σημαίνει διαπίστευση? Σημαίνει ότι τεκμηριώνεται η αξιοπιστία και η τεχνική επάρκεια ενός εργαστηρίου. Και κυρίως ένα διαπιστευμένο εργαστήριο μπορεί να κοιτάζει στα μάτια όλους τους εξεταζόμενους που έρχονται σε αυτό, γιατί απλά τους δίνει αξιόπιστα αποτελέσματα. Για τη σημασία της διαπίστευσης στη ριζική βελτίωση της ποιότητας των ιατρικών υπηρεσιών που λαμβάνουν οι ασθενείς, αλλά και για την αναβάθμιση που θα επιφέρει συγκεκριμένη εξέλιξη σε ολόκληρο το ιατρικό γίγνεσθε της περιοχής, μίλησαν εξέχουσες προσωπικότητες του τόπου μας που κατέχουν επίσης την ιατρική ιδιότητα, όπως ο κύριος Ανδρέας Πουλάς και ο κύριος Πέτρος Τατούλης, ενώ ο νεοεκλογής δήμαρχος Άργους Μυκηνών, κύριος Ιωάννης Μαλτέζος, εξήρε την δυναμική του ομίλου Βιομέτρικα, που μέσα σε λίγα χρόνια κατάφερε να προσφέρει στους πολίτες του Άργους και των γύρω περιοχών πρωτοποριακές και καινοτόμες υπηρεσίες υγείας. Να δώσω τα συγχαρητήριά μου στη συνάδελφο, στη φίλη, την κυρία Αργυροπούλου, αλλά και στους συνεργάτες της. Και αυτό που έχει καταφέρει η κυρία Αργυροπούλου αυτή τη στιγμή και μάλιστα στην Αργολίδα είναι ένα μεγάλο επιτεύγμα. Και αυτή είναι η επιβράβευση, η πραγματική επιβράβευση. Γιατί η Αναστασία έφτιαξε το βιοπαθολογικό στο Άργος, επεκτάθηκε στο Χιλιομώδη, πήγε στο Κιβέρι και συνεχίζει. Και είναι εδώ μπροστάρισα και αυτό είναι παράδειγμα και για τους υπόλοιπους συναδέλφους. Γιατί σίγουρα οι προσφερόμενες υπηρεσίες που θα προσφέρει το εργαστήριο της Αναστασίας θα δώσει και το έναυσμα και σε άλλους να πραγματοποιήσουν το ίδιο. Όταν βραβεύεσαι σε μια εκδήλωση που συμμετέχουν 400 επιχειρήσεις προσφερωμένων υπηρεσιών υγείας, είναι σημαντικό θέμα. Είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά τιμάει την Αργολίδα. Ένα άλλο που θέλω να τονίσω είναι ότι παρόλα αυτά που λέμε θα πρέπει να μην χάσουμε ένα πράγμα. Ποιο είναι αυτό? Την ανθρωπιά μας. Γιατί αν χαθεί η ανθρωπιά μας, δεν θα μπορούμε να δούμε τον άρρωστο, τον ασθενή που έχει ανάγκη. Είναι το μοναδικό εργαστήριο το οποίο έχει αυτού του είδους διαπιστεύσεις στο Δήμο Άργους Μυκηνών. Έφερε επομένως άλλη μία διάκριση, ξεχώρισε ο Δήμος μας χάρη στην ποιότητα και τον επαγγελματισμό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σάσα. Θέλουμε να συνεχίσεις με αυτούς τους ρυθμούς. Σε επενδύουμε και για άλλη μία ποιότητα την οποία έχεις αποδείξει, για το καταπληκτικό προσωπικό που έχεις επιλέξει και το οποίο σε στηρίζει και το στηρίζεις. Θα ήθελα και εγώ από την δική μου την πλευρά και ως γιατρός και ως πολιτικός για πολλά χρόνια, για πολλές δεκαετίες, να εξάρω αυτή την προσπάθεια και να πω ότι αυτός ο επαγγελματισμός δείχνει και την κατεύθυνση. Και αυτό νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό. Χαιρόμαστε για αυτή την προσπάθεια. Ευχόμαστε από βάθος καρδιάς ό,τι καλύτερο στα επόμενα σχέδια που έχει η κυρία Αργυροπούλου και οι συνεργάτες της και θα χαρούμε ακόμα περισσότερο εάν αυτή την πρωτοβουλία την αναλάβουν, μάλλον διαχυθεί σε όλο τον ιατρικό εργαστηριακό κόσμο. Γιατί δεν είναι μόνο η πιστοποίηση, η φερεγγιότητα και η συνέπεια που διακρίνει ένας Ευρωπαίος ιατρός στα αποτελέσματα ενός τέτοιου εργαστηρίου, αλλά ανεβάζει την ποιότητα του ιατρικού κόσμου και δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερες συνθήκες εμπιστοσύνης του πολίτη απέναντι στην ιατρική επιστήμη. Θερμά συγχαρητήρια, κυρία Αργυροπούλου.
Θα ήθελα για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω όλους εκ μέρους του ομίλου Βιομέτρικα για την απόψινή σας παρουσία και σας ευχόμαστε να περάσετε όμορφα την υπόλοιπη βραδιά.